έδωσες σε μένα τίποτα. Μια ζωή εγώ σου χάρισα. Τώρα τι ζητάς, τι θέλεις, τι έκανες για μένα? Τίποτα. Τι έδωσες σε μένα? Τίποτα. Άλλο δρόμο τώρα διάλεξα. Άδικα σου λέω επιμένεις. Ξαφνικά στέκεις μπροστά μου, σε σηκώνεις στην καρδιά μου. Με τα μάτια βουρκωμένα λες είναι όλα περασμένα, ξεχασμένα. Τι έκανες για μένα? Τίποτα. Τι έδωσες σε μένα? Τίποτα. Μια ζωή εγώ σου χάρισα. Τώρα τι ζητάς, τι θέλεις, τι έκανες για μένα? Τίποτα. Τι έδωσες σε μένα? Τίποτα. Άλλο δρόμο τώρα διάλεξα. Άδικα σου λέω επιμένεις. Ξαφνικά γυρίζεις πίσω, θέλεις όλα να τα σβήσω. Ξαφνικά χτυπάς την πόρτα και νομίζεις θα είναι όλα όπως πρώτα. Τι έκανες για μένα? Τίποτα. Τι έδωσες σε μένα? Τίποτα. Μια ζωή εγώ σου χάρισα.
has come to push the button. World, the time has come to Push the button. World, the time has come to Push the button. Τόργος, μετά από 5 χρόνια έχετε πότε φορά σόκα? Εδώ είναι όλοι οι φίλαθλοι της Ολύμπιας. Ένας και ένας. 15.000. Ο Πολ Ξανθόπουλος. 7M Goldsmith, 8R Munro, 9P Foster, 10P Sansopoulos, 11C Higgins, 12P Sankaras, 13K. Αυτή τη στιγμή ο ρεφερής περιμένει τους δύο αρχηγούς από τις δύο ομάδες να έρθουν για τη σέντρα. Ο ένας ήρθε, ο Ιουγκοσλάβος, φεύγει πάλι. Ο ρεφερής και Λάιτσμεν είναι εκεί πέρα. Ο αρχηγός της Κροάτσιας και προπονητής είναι εκεί. Και τώρα περιμένουμε τον αρχηγό της Ολύμπιας. Μας παίχτη. Λάθος μπαλιές. Και η φάση εδώ βλέπουμε πέναλτι. Και ο ρεφερής έχει κάνει δύο λάθη. Ένα πριν 2 λεπτά τον έδωσε πέναλτι για την Ολύμπια. Και τώρα ήταν ένα μαρκάρισμα, αλλά δεν έπρεπε να δοθεί πέναλτι. Το απέκρωσε το πέναλτι, αγαπητοί φίλοι. Και ο Μάρι αποκρούει το πέναλτι. Και... Έφυγε ο Ρότζα. Ο Ρότζα, όχι. Ο Λάκης Ξανθόπουλος. Γκολ! Ένα πολύ ωραίο γκολ, αγαπητοί φίλοι, με τον Ξανθόπουλο κοντά να σπάσει τα δίχτυα. Μια μικρή καθυστέρηση και πάλι η Ολύμπια στην επίθεση. Γκολ! Το 2-0, 2-1, αγαπητοί φίλοι. Έχουμε αυτή τη στιγμή 2 γκολ μέσα σε 3 λεπτά. Δεν είδα ποιος σκοράρισε, αλλά νομίζω πως είναι ο Φώστα. Γκολ! Και το γκολ, αγαπητοί φίλοι, το τρίτο γκολ μπήκε από το Γέροντο Μόρτον. Και έχουμε 3-2. Γκολ! Και το γκολ, αγαπητοί φίλοι, το τρίτο γκολ μπήκε από το Γέροντο Μόρτον. Και έχουμε 3-2. Hajde ti čobane, šta radiš tu? Εδώ είναι οι φωνακλάδες, οι support της Ολύμπιας. Αυτοί κάνουν πολύ οχλαγωγία. Ο Μαμάκας κάνει πολύ οχλαγωγία.